Ο κύριος Κοκαλιάρης του Ρότζερ Χάργκρέιβς. Είδατε πόσο αδύνατος είναι ο κύριος Κοκαλιάρης και τι χρώμα έχει? Κίτρινο. Ο κύριος Κοκαλιάρης ήταν πολύ αδύνατος. Αφάνταστα αδύνατος. Όταν γύριζε στο πλάι, ήταν πολύ δύσκολο να τον ξεχωρίσεις. Και αυτό που έκανε χειρότερη την κατάσταση ήταν ότι έμενε σε ένα μέρος που το λέγανε χώρα των χοντρούλιδων. Ναι, όπως το ακούτε. Χώρα των χοντρούλιδων. Εκεί έμενε ο κύριος Κοκαλιάρης. Όπως μπορείτε να φανταστείτε, όλοι και όλα σε αυτή τη χώρα ήταν τρομερά χοντρά. Όχι απλώς χοντρά. Αφάνταστα χοντρά. Τα σκυλιά της χώρας των χοντρούλιδων ήταν σαν τεράστια μπαλόνια. Το βλέπετε? Μπαλόνια. Είναι σαν μπαλόνι αυτό το σκυλάκι. Πετάει λίγο. Τι χρώμα είναι? Καφέ. Τέλεια. Τα σκουλίκια ήταν και αυτά πολύ πολύ χοντρά. Βλέπετε ένα χοντρό σκουλίκι? Τα πουλάκια ήταν παχουλά σαν μπάλες. Το βλέπετε? Και αν βλέπατε έναν από τους ελέφαντες της χώρας των χοντρούλιδων, θα λέγατε «Ωχ, τι τέρας είναι αυτό?» Τι είναι αυτό? Ο ελέφαντας. Εκεί λοιπόν, μέσα σε όλο αυτό το πάχος, ζούσε και ο κύριος Κοκαλιάρης. Έμενε στο πιο αδύνατο σπίτι που έχετε δει ποτέ. Μεγάλα είναι το Είναι αδύνατο το σπίτι του, το βλέπετε? Ο καημένος ο κύριος Κοκαλιάρης δεν ήθελε να διαφέρει καθόλου από όλους τους άλλους, αλλά δεν μπορούσε να κάνει τίποτα γι' αυτό. Ξέρετε γιατί? Δεν είχε καθόλου όρεξη. Το φαγητό που έτρωγε ήταν πάρα πολύ λίγο. Κοιτάξτε τι έτρωγε. Θέλετε να σας πω τι έτρωγε για πρωινό? Ένα φιλαράκι από corn flakes. Ένα. Και ξέρετε ποιο ήταν το μεσημεριανό του? Ένα μικρό φασόλι. Φασόλι. Ένα. Φασόλι. Και όταν ήταν η ώρα για τσάι, τίποτα απολύτως. Και το βράδυ, τι έτρωγε για βραδινό? Έτρωγε το μικρότερο λουκάνικο στον κόσμο. Και μόλις έτρωγε το βραδινό του, αισθανόταν τόσο φουσκωμένος που έπεφτε αμέσως για ύπνο. Κοιμόταν στο μακρύ αδύνατο κρεβάτι του, στη μακριά αδύνατη κρεβατοκάμαρά του, στο μακρύ αδύνατο σπίτι, στη χώρα των χοντρούλιδων. Μεγάλο είναι το κρεβάτι του. Το κρεβάτι του είναι αδύνατο και μακρύ. Είναι πολύ μακρύ. Σαν το σπίτι του. Ναι, ακριβώς. Πώς θα ήθελα να κάνω κάτι για να μου ανοίξει η όρεξη, έλεγε ο καημένος. Σκεφτόταν και πριν πέσει για ύπνο. Νομίζω πως το καλύτερο που έχω να κάνω είναι να δω κάποιο γιατρό. Το επόμενο πρωινό, ο κύριος Κοκαλιάρης, το επόμενο πρωινό ήταν υπέροχο. Ένας τεράστιος χοντρούλης ήλιος έλαμπε πάνω από τα χοντρούλικα δέντρα και τα παχουλά λουλούδια. Ο κύριος Κοκαλιάρης ξεκίνησε για το γιατρό. Μπάλα μου φαίνεται. Ναι, έτσι. Ο ήλιος. Το γιατρό κύριο Βαρύδη. Έλα μέσα, είπε ο γιατρός ξεφυσώντας στον κύριο Κοκαλιάρη την ώρα που χτυπούσε την πόρτα. Κάτσε κάτω. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ πέρα? Ρώτησε, ενώνοντας τα χοντρά δάχτυλά του. Προβλήματα. Κάτι έχει γίνει με την όρεξή μου, γιατρέ, εξήγησε ο κύριος Κοκαλιάρης. Δεν μπορώ να φάω πολύ και έτσι δεν μπορώ να πάρω βάρος. Ναι, νομίζω πως είσαι πολύ αδύνατος, ξεφύσηξε ο γιατρός, κοιτάζοντας μέσα από τα γυαλιά του. Κάτι έχω στο νου μου. Συνέχισε. Ας αρχίσουμε τη θεραπεία αμέσως τώρα. Κάτι έχω στο νου μου, συνέχισε ο γιατρός. Ας αρχίσουμε τη θεραπεία αμέσως τώρα. Άνοιξε το σιρτάρι του γραφείου του και τι έβγαλε από μέσα, λέτε? Ένα τεράστιο κέικ με κρέμα και το έβαλε μπροστά του, πάνω στο γραφείο. Μετά άνοιξε ένα άλλο σιρτάρι και έβγαλε 6 μεγάλα ντόνατς και τα έβαλε και αυτά μπροστά του, πάνω στο γραφείο. Στο τέλος άνοιξε ένα τρίτο σιρτάρι και έβγαλε 12 κουλουράκια με σταφίδες και τα έβαλε και αυτά μπροστά του πάνω στο γραφείο. «Αυτό είναι το κολατσιό μας», εξήγησε ο γιατρός. «Μα είναι μόνο 10 η ώρα», είπε ο κύριος Κοκαλιάρης. «Ποιος δίνει σημασία στην ώρα», είπε ξεφυσώντας ο κύριος Βαρύδης. Χωρίς άλλη καθυστέρηση άρχισαν να τρώνε. Ναι. Άρχισαν να τρώνε. Αυτός είναι Παχουλός και αυτός είναι Κοκαλιάρης. Ο κύριος Κοκαλιάρης έγλειψε λίγο από την κρέμα του κέικ, έφαγε μια μπουκίτσα από τον ντόνατ και ένα κουλουράκι σταφίδας.
Ο κύριος Βαρύδης έφαγε όλα τα υπόλοιπα. Μουρμούρισε ο γιατρός Βαρύδης, τρώγοντας το τελευταίο κουλουράκι. Τώρα καταλαβαίνω τι εννοείς όταν λες πως δεν έχεις όρεξη. Σκέφτηκε για λίγο και είπε: μόνο μια λύση υπάρχει γι' αυτό. Χρειάζεσαι δραστικά μέτρα. Και σηκώνοντας το τηλέφωνο με τα παχουλά δάχτυλά του, πάτησε ένα νούμερο. 1000 μίλια μακριά από το ιατρείο χτύπησε το τηλέφωνο. Τρίν, τρίν, τρίν. Και ποιος το σήκωσε? Εμπρός. Ο κύριος Λέμαργος. Βλέπετε τι μεγάλη κοιλιά έχει? Έχει μεγάλη κοιλιά ο κύριος Λέμαργος, γιατί τρώει συνέχεια πολλά φαγητά, λέμαργα. Εμπρός, ακούστηκε μια φωνή. Ξέρετε τι νος ήταν η φωνή? Εδώ ο κύριος Λέμαργος, ακούστηκε ξανά. Ο κύριος Λέμαργος άκουσε προσεκτικά τον γιατρό Βαρύδη. Θα ήθελες να σου στείλω τον κύριο Κοκαλιάρη να μείνει μαζί σου? Ξέρεις, πρέπει να κάνω κάτι για να του ανοίξει η όρεξη, είπε ο κύριος Βαρύδης. Μα και βέβαια ναι, απάντησε ο κύριος Λέμαργος. Θα τον περιμένω με χαρά. Έτσι, ο κύριος Κοκαλιάρης, κοιτάξτε τον εδώ, πήγε να μείνει με τον κύριο Λέμαργο. Έμειναν μαζί. Η κοιλιά του είναι πιο μεγάλη. Είναι πιο μεγάλη, γιατί είναι Λέμαργος αυτός. Τρώει συνέχεια. Σαν τη Τρώει. η γιαγιά μου. Έμειναν μαζί έναν περίπου μήνα. Και σε αυτό το διάστημα η όρεξη του κυρίου Κοκαλιάρη, η κοιλιά του. γιατί τρώει πολύ, άνοιξε η όρεξη του κυρίου Κοκαλιάρη, που έμεινε ένα μήνα μαζί με τον κύριο Λέμαργο. Στο τέλος λοιπόν του μήνα, ο κύριος Κοκαλιάρης επέστρεψε στο σπίτι του ευτυχισμένος. Κοίταξε τι έχει εδώ ο κύριος Κοκαλιάρης. Μια στρογγυλή κυλίτσα. Μια κυλίτσα ήταν ό,τι ακριβώς ήθελε πάντα ο κύριος Κοκαλιάρης. Δεν ήξερε ποτέ ότι θα μπορούσα να έχω αυτή την κυλίτσα, είπε. Ήταν τόσο περήφανος για την κυλίτσα του, που αποφάσισε να περάσει από το ιατρείο του κυρίου Βαρύδη για να του πει τα ευχάριστα νέα. Είδες πόσο μικρή κυλίτσα έχει? Όχι και πολύ μεγάλη, μικρούλα. «Ω, απίστευτο», είπε ο γιατρός Βαρύδης και κοίταξε τον κύριο Κοκαλιάρη από την κορυφή ως τα νύχια. «Συγχαρητήρια», συνέχισε. «Αυτό πρέπει να το γιορτάσουμε». Και χωρίς καθυστέρηση τι έκανε ο κύριος Βαρύδης? Άνοιξε τα συρτάρια του γραφείου του για να φάει.